Έχω κοντά μου το ποδοσφαιριστή της Κυπούπολης, τον Βασίλη Τζαμαλή, και αναμφίβολα πρωταγωνιστή της αναμέτρησης. Πέτυχε δύο γκολ, κάνοντας το 2-0 και το 3-0. Και μάλιστα, εντάξει, το 2-0 ήταν ένα γκολ φανταστικό. Ένα γκολ που δεν βλέπουμε συχνά, Βασίλη, στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Πέρασε όποιον βρήκε μπροστά σου και σκόραρες. Ας σταθούμε καταρχάς αυτό. Πώς σου βγήκε εκείνη τη στιγμή, τους πέρασες όλους, τα συνηθίζεις αυτά? Για πες μας έτσι δύο λόγια, ήταν πραγματικά ένα φανταστικό γκολ. Το ποδόσφαιρο είναι στιγμές, εκείνη την ώρα αυτό μου βγήκε να κάνω. Πέρασα, είχα βρει χώρο, έκανα και μία δετρίους παραπάνω. Μπήκα στην περιοχή, πλάσα, εντάξει. Δεν έχω να πω κάτι για τον γκολ αυτό. Η Μαρτέκα, τι να πούμε, αν δεν βάζει γκολ, βγάζει assist, ε? Ναι, εννοείται ότι δεν είναι μόνο τα γκολ. Βοηθάει γενικότερα η παρουσία του σε όλη την ομάδα. Κάνει και άλλα πράγματα, όπως και όλοι. Προσπαθούμε να κάνουμε, όχι μόνο να σκοράρουμε, να κοιτάμε μόνο την πάρτη μας. Παίζουμε όσο μπορούμε πιο ομαδικά. Το λέω αυτό γιατί σου δώσε την assist για το 3-0, μια φανταστική παλιά. Έτοιμο γκολ ήταν. Ευχαριστώ και αρκετά καλό λοιπόν το ξεκίνημα της ομάδας, Βασίλη, αυτές τις τρεις πρώτες αγωνιστικές. Έχετε δύο νίκες, έχετε εκμεταλλευτεί την έδρα σας. Είχαμε ένα τυχές αποτέλεσμα την προηγούμενη αγωνιστική. Θέλουμε σίγουρα να εκμεταλλευτούμε την έδρα μας. Είναι ένα στοιχείο που θα μας βοηθήσει, πιστεύω, πολύ φέτος. Και ο κόσμος βοηθάει και μας στηρίζει συνέχεια. Είναι σημαντικό που κερδίσαμε, προερχόμασταν από μία ήττα. Θα παίξει ρόλο η έδρα της Κυπούπολης όπως κάθε χρόνο, έτσι? Πιστεύω πως ναι, και από πέρσι είχαμε ένα πολύ καλό σερί. Θέλουμε να το συνεχίσουμε και φέτος και θα είναι ένα από τα δυνατά μας στοιχεία σίγουρα. Στόχος τώρα του Βασίλη και της Κυπούπολης, ποιοι είναι, Βασίλη? Του Βασίλη να παίζει όσο πιο καλά μπορεί, να βοηθάει την ομάδα του, να παίρνει νίκες. Και γενικότερα της Κυπούπολης όσο το δυνατόν ψηλότερα. Δεν έχουμε άγχος, σε κάθε παιχνίδι παίρνουμε για να κερδίσουμε. Τα δίνουμε όλα. Όσο το δυνατόν πιο ψηλά φτάσουμε, τόσο καλύτερα. Δεν έχουμε κάποιο ιδιαίτερο στόχο.